σωστή προς αυτόν τον τομέα, ειδικά στον τουρισμό. Και αυτό φαίνεται τα αποτελέσματα. Δεν έχει να κάνει δηλαδή μόνο με την πολιτική αστάθεια των χωρών. Κοιτάξτε, ασφαλώς όταν σε μια χώρα δεν πηγαίνει και τόσο καλά οικονομικά ή όπως σε μια κατάσταση πολιτικής αστάθειας ή σε διάφορα άλλα, πιστεύω ότι επηρεάζουν μέχρι ένα σημείο. Δεν θα έλεγα όμως ότι είναι μόνο η οικονομική κρίση. Διότι εντάξει, και τώρα με την αύξηση που έχουμε, τώρα που λέτε στις διανυκτερεύσεις, δεν πάμε και καλύτερα οικονομικά, έτσι δεν είναι? Απλά έτυχαν έτσι περιστάσεις, κινήθηκε αλλού το ρεύμα. Το θέμα είναι ότι βλέπω ότι τα τελευταία χρόνια, 2-3 χρόνια τώρα, γίνεται προσπάθεια μια ανάκαμψη και δίνεται σημασία και έμφαση στον τομέα αυτόν. Διότι εντάξει, η Ελλάδα τι έχουμε, τουρισμό έχουμε, δεν έχουμε και κάτι άλλο. Τώρα δεν μας τουρισμός είναι το κυρίαρχο στοιχείο. Ελλάδα, αυτό την γεωργία βέβαια που δεν πάμε και τόσο καλά. Ο τουρισμός είναι αυτό που μας έχει μείνει. Κινούμαστε σωστά, μεθοδικά, στοχευμένα και όπως πρέπει, ξεκινώντας πάντα από την ηγεσία και πηγαίνοντας προς πιο ειδικά μέσω οργανισμών, τοπικής διοίκησης, και είμαστε όλοι ένα, τότε θα έχουμε θετικά αποτελέσματα και από την άποψή μου έχουν αλλάξει τα πράγματα. Ο κόσμος, αν θέλετε, όχι μόνο λόγω οικονομικής κρίσης, γενικά έχει γίνει πιο απαιτητικός και θέλει εκεί που θα περάσει τον χρόνο του, εκεί που θα περάσει τις διακοπές του, να τις περάσει όσο γίνεται καλύτερα. Και σε αυτό πρέπει να βοηθήσουμε κι εμείς. Πρέπει να έχουμε όλοι το hospitality, αυτό που λέμε, την φιλοξενία, το πώς θα συμπεριφερθούμε και να είμαστε γενικά όσο πιο επαγγελματίες γίνεται. Αυτό που έλεγα και πριν, όταν πάμε οργανωμένα σαν Ελλάδα όπως πρέπει και είμαστε σαν σύνολο και λειτουργούμε με συνεργασία, πιστεύω ότι όλα θα πουλάνε όμορφα και ωραία. Όταν είμαστε ενωμένοι. Και αυτοί να βρούμε συλλογικά και αυτό και το προηγούμενο που αναφέραμε όσον αφορά τον επαγγελματισμό. Πλέον είναι διανόητο να μην υπάρχουν τουριστικά επαγγέλματα που δεν στη χώρα μας. Πρέπει να έρθει από αυτό ζούμε, από τον τουρισμό. Περιστήκαμε πάρα πολλούς Ρώσους. Και έτος αυτή λόγω υποτίμησης του νομίσματος, λόγω των κρίσεων που έχουν γίνει εκεί πέρα, των αναταραχών, υπάρχει λίγο ένα πάγωμα όσον αφορά εκεί και στρέφονται και αυτοί και σε άλλες χώρες, σε διάφορες. Η αλήθεια είναι ότι με την πολιτική κατάσταση στη χώρα μας, όλο αυτό το κλίμα της αστάθειας μέχρι να γίνουν εκλογές, μέχρι όλα να κατασταλάξουμε, η αλήθεια είναι ότι είχαν παγώσει λίγο τα πράγματα, τώρα βέβαια αρχίζουν και παίρνουν πάλι μπρος. Ας ελπίσω ότι θα έχουμε μια καλή εξέλιξη, τουλάχιστον να είμαστε όπως στα περσινά επίπεδα.